με θύμα τη 18χρονη Νεφέλη Σπηλιοπούλου, μια πανέμορφη κοπέλα. Το λέω επειδή χθες κάναμε όλο αυτό το θέμα με τα τροχιά. Βεβαίως. Και τελικά κανένας δεν καταδικάζεται και συνήθως αφήνονται ελεύθεροι. Γι' αυτό το λέω. Ναι. Είναι η κοπέλα που βλέπουμε, η Νεφέλη Σπηλιοπούλου, 18 ετών, η οποία τον Ιούλιο, στις 30 Ιουλίου του 2015, επέβαινε σε ένα μηχανάκι. Ο οδηγός προκάλεσε ένα τροχαίο καθώς παραβίασε στόπ και παλώμενο πορτοκαλί σηματοδότη. Χτύπησε σε μια διασταύρωση με ένα άλλο γιο ταχύ και η Νεφέλη εκτοξεύτηκε σε πολύ μεγάλη απόσταση. Χτύπησε σε ένα σταθμευμένο αυτοκίνητο και λίγες μέρες αργότερα κατέληξε, Ζήνα. Ένα κορίτσι που μόλις είχε περάσει στο αρχαιολογικό τμήμα στη Θεσσαλονίκη, αγαπούσε πάρα πολύ τη φωτογραφία, ήταν πολύ δραστήρια, μοναχοπέδι και μοναχοκόρη με δύο καθηγητές γονείς. Να πούμε ότι καταδικάστηκε ο οδηγός της μηχανής σε 2,5 χρόνια με αναστολή. Φυλακή, σε 2,5 χρόνια φυλάκιση με αναστολή, ακριβώς. Έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή τον πατέρα της Νεφέλης, τον κύριο Γιώργο Σπηλιόπουλο. Κύριε Σπηλιόπουλε, κύριε Γιώργο. Ναι, γεια σας. Πώς ακούσατε αυτή την απόφαση? Πώς να ακούσουμε μια απόφαση τέτοιου είδους? Νομίζετε ότι μπορεί να εξορροπήσει τον πόνο μας? Όχι. Δεν μπορεί. Και το δικαστήριο μπορεί να έφτασε στην συνείδητη αμέλεια, αλλά εμείς αισθανόμαστε ότι δεν έκανε ένα βήμα παραπάνω για να φτάσει στον ενδεχόμενο δόλο που διεκδικήσαμε με το δικηγόρο μας, τον κύριο Σταύρο Δημητρόπουλο. Και είμαστε, ναι μεν ικανοποιημένοι γιατί η καταδίκη αποφασίστηκε, όμως δεν είμαστε ανακουφισμένοι. Θεωρούμε ότι δεν μπορεί ο δράστης ενός εγκλήματος που στέρισε τη ζωή από το παιδί μας μετά από 2,5 χρόνια, όταν η Νεφέλη θα τελείωνε το πανεπιστήμιο, θα έχει ολοκληρώσει μια ποινή που εμάς μας αφήνει ισόβια καταδικασμένους. Καταπίνετε το φαρμάκι. Που η πράξη του μας αφήνει ισόβια καταδικασμένους. Καταπίνετε αυτό το φαρμάκι? Όχι, όχι, ποτέ. Γιατί μιλάμε για ισόβια καταδίκη στην ψυχή και τη δική σας και της γυναίκας σας, έτσι. Κάθε μέρα πίνουμε το δηλητήριο. Και μιας και μου δίνετε βήμα και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Εμείς σας ευχαριστούμε. Θέλω μέσω της εκπομπής σας να καλέσω και τους αρμόδιους αλλά και ολόκληρη την κοινωνία σε επαγρύπνηση, γιατί είμαστε από τους γονείς που ζούμε αυτό τον εφιάλτη και λέμε πως οι άλλοι γονείς θα το ζήσουν σε μια χώρα η οποία με τους νόμους που έχει δίνει ασυλία στους εγκληματίες της ασφάλτου. Αυτή η απόφαση είναι μία ακόμα απόφαση ασυλίας στους εγκληματίες της ασφάλτου. Γι' αυτό συνεχίζονται. Τουλάχιστον και τα υπάρχει μια απόφαση, γιατί χθες εμείς ναι. με τον κύριο Κολέτη λέγαμε ότι αυτές οι υποθέσεις πάνε και πάνε και πάνε και κάποια στιγμή ναι. απλά κλείνει ένας φάκελος, γιατί δεν πρόλαβε ποτέ να ανοίξει. Όχι, κοιτάξτε να δείτε, εμείς όλο αυτό το καιρό, 19 μήνες τώρα, από τη στιγμή που αρχίσαμε να συνειδητοποιούμε τι έχει συμβεί και μάθαμε ποιοι είναι οι υπέτη, γιατί δεν είναι μόνο ένας και επιμένουμε πάνω σε αυτό, κάνουμε θόρυβο. Γι' αυτό δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάρθει απόφαση καταδικαστική, δεν υπήρχε περίπτωση. Όλη η κοινωνία της Πάτρας ξέρει τι έγινε και χτες άκουσε όλη η κοινωνία και το ακροατήριο τι ψέματα υπόθηκαν και υπόνονται έτσι ώστε να καλυφθούν οι υπέτη, που επαναλαμβάνω δεν είναι ένας μόνο. Καταδικάστηκε ο οδηγός της μηχανής, όμως δεν υπόθηκε τίποτα εκ μέρους της έδρας για την ευθύνη που έχει το δικαστήριο και η εισαγγελία, δεν ξέρω, δεν είμαι νομικός, να ανοίξει πιο βαθιά την υπόθεση και να φωτίσει
και άλλα πράγματα που σχετίζονται με το τι πραγματικά συνέβη και έχασε τη ζωή του το παιδί μου. Δεν είναι τόσο απλό. Μια άριστη μαθήτρια. Υπάρχουν και άλλοι, πάρα πολλοί οι οποίοι συνέτειναν στο στημένο έγκλημα. Και θα σας πω πολύ συγκεκριμένα ότι υπήρχε ένα αυτοκίνητο το οποίο ήταν παράνομα σταθμευμένο, πάνω στο οποίο χτυπήθηκε το κεφάλι της, έτσι, και κατέληξε μετά από 11 μέρες στην εντατική, αλλά αυτό το παράνομα σταθμευμένο, το μόνο που έχει μέχρι στιγμής είναι μια κλίση από την τροχέα και μια κατάθεση του ανθρώπου που έχει την ιδιοκτησία αυτού του αυτοκίνητου, ότι λέει εγώ πάντα εκεί παρκάρω. Με ακούτε? Σας ακούμε, κύριε Σπυριόπουλε, και συζητάμε εδώ. Λοιπόν, εσείς κάνετε θόρυβο και εμείς σιωπούμε, ναι, στα λεγόμενά σας. Αυτό έχει σημασία. Θα θέλαμε πάρα πολύ να την κάνουμε και τηλεοπτικά αυτή την κουβέντα. Μήπως με τη δική μας την κουβέντα συνετιστούν και άλλοι που, ναι, είπαμε ότι είμαστε τελείως ασυνείδητοι στο δρόμο. Είτε παρκάρουμε όπου να είναι, είτε είναι, οδηγούμε με υπερβολική ταχύτητα, είτε μιλάμε, ναι, στο κινητό, είτε δεν φοράμε, ναι, κράνος, είτε δεν φοράμε ζώνη. Πάντως κάτι δεν κάνουμε πάντα.